Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε αυτό εδώ το μακιγιάζ και θα μιλήσουμε για τα όρια. Πριν ξεκινήσω θέλω να τονίσω ξανά ότι τα θέματα που αναπτύσσω σε αυτή τη στήλη δεν τα αναπτύσσω ως ειδικός, είναι καθαρά δικές μου σκέψεις με βάση τη ψυχοθεραπεία που έχω κάνει και τα βιώματά μου και το πώς έχω αντιληφθεί το κάθε θέμα. Θεωρώ πως το πρώτο πράγμα που μαθαίνουμε όταν ξεκινάμε ψυχοθεραπεία είναι τα όρια. Εγώ προσωπικά όταν ξεκίνησα να κάνω ψυχοθεραπεία, είχα ξεκινήσει ουσιαστικά γιατί ένιωθα ότι κάτι κάνω λάθος. Και όταν ξεκίνησα λοιπόν στην πρώτη συνεδρία, συνειδητοποίησα ότι αυτό που κάνω λάθος είναι ότι δεν βάζω όρια. Και η συνέπεια θεωρώ του να μην βάζουμε όρια είναι να προκαλούνται παρεξηγήσεις, να μην μας κατανοούν καλά οι άλλοι, δεν κατανοούμε καν εμείς τον εαυτό μας ουσιαστικά. Γι' αυτό δεν μπορούμε να βάλουμε και όρια. Και νομίζω ότι ο λόγος που πολύ φοβόμαστε να βάλουμε τα όρια μας και να τα θέσουμε είναι μην τυχόν και φανούμε κακοί, μην τυχόν και μας απορρίψουν, μην τυχόν και υπάρξουν συγκρούσεις ή οτιδήποτε ή μας πουν παρτάκιδες, εγωιστές και όλα αυτά. Αλλά παιδιά, δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει σε καμία περίπτωση. Θα έπρεπε να μπορούμε όλοι μας να θέτουμε τα όρια μας και να είναι αποδεκτό και καθόλου κατακριτέο. Θεωρώ ότι είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα αυτό το θέμα, να βάλεις όρια σε κάποιον, στον οποιονδήποτε, αλλά θεωρώ πως κυρίως είναι πιο δύσκολο να βάλεις στους δικούς σου ανθρώπους και κυρίως στους γονείς σου. Ξεκινάς σιγά σιγά με αγνώστους, θεωρώ, δική μου εμπειρία αυτή, και στη συνέχεια βάζεις και σε οικογένεια και γονείς. Δεν είναι εύκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά όταν έχεις μάθει με έναν τρόπο να ικανοποιείς τους άλλους και να αφήνεις τα θέλω σου πίσω. Αλλά όταν ξεκινήσεις, ενώ τη μία νομίζω πως νιώθουμε λίγο ότι τώρα βάζω τον εαυτό μου μπροστά, είμαι εγωίστρια, είμαι παρτάκιας και αυτά, απ' την άλλη όμως είναι πάρα πολύ απελευθερωτικό. Γιατί νομίζω πως καθώς δουλεύουμε τον εαυτό μας στη ψυχοθεραπεία, μαθαίνουμε τον εαυτό μας καλύτερα, μαθαίνουμε τα όρια μας και μπορούμε και να τα βάλουμε. Μπορούμε να πούμε όχι, μπορούμε δηλαδή να ξεκινήσουμε να πούμε όχι σε κάτι που μας προκαλεί δυσφορία, που μας προκαλεί αναστάτωση, που μας προκαλεί άγχος και είναι απόλυτα ok να το κάνουμε. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι των ορίων, αλλά νομίζω ότι όντως είναι δύσκολο για τους ανθρώπους να βάζουμε τα όρια μας και να μην νιώθουμε ότι είμαστε εγωιστές, γιατί πάει και λίγο πιο κοινωνικά, για παράδειγμα σαν ταμπέλα και καλά, του εγωιστή και του παρτάκια, αλλά πραγματικά νομίζω ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο και μπορεί ο καθένας μας να μην θέλει κάποια στιγμή να κάνει κάτι. Και αυτό θα πρέπει να είναι απόλυτα αποδεκτό, κατανοητό και μη κατακριτέο, όπως είπα και πριν. Συνήθως πάντως λένε ότι όντως είναι πιο δύσκολο να βάλεις όρια στους γονείς σου. Εγώ θεωρώ ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε βηματάκια. Να λέμε π.χ. ξέρω εγώ, ακόμα και το πιο απλό, να σας πω ένα παράδειγμα. Ας πούμε πάμε καλεσμένοι σε ένα σπίτι και μας λένε να μας κεράσουν, ξέρω εγώ, κάτι, έστω κάτι ρε παιδί μου. Και εσύ δεν λες όχι επειδή ντρέπεσαι, το λες όντως επειδή εκείνη τη στιγμή δεν έχεις ανάγκη να φας, να πιείς κάτι. Εν τέλει όμως το δέχεσαι. Όταν πεις όχι, είναι το όριό σου
Και είναι το πιο απλό παράδειγμα που μπορώ να σκεφτώ εντωμεταξύ. Και νομίζω ότι γίνεται πιο εύκολο το θέμα των ορίων όταν αρχίζουμε να μαθαίνουμε και να ερχόμαστε σε επαφή πιο πολύ με τον εαυτό μας. Και τα θέλω μας και τις πεποιθήσεις μας και όλα αυτά, δηλαδή τις ανάγκες μας βασικά. Αυτό. Και κάπως μετά νιώθω ότι όντως γίνεται λίγο πιο εύκολο. Επίσης, το να θέσουμε όρια μπορεί να προκαλέσει όντως κάποια σύγκρουση ή κάτι που να μας φέρει σε άβολη θέση, αλλά σιγά σιγά κάνοντάς το, νιώθω ότι όσο εκτίθεσαι δηλαδή σε κάτι, τόσο πιο εύκολο θα γίνεται να το κάνεις και να το ξανακάνεις, οπότε μετά σου γίνεται πιο, πώς θα το πω, όντως πιο εύκολο ρε παιδί μου το να θέσεις όρια. Ξεκινάς με μικρά βηματάκια και μετά όσο γνωρίζεις και ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, τόσο περισσότερο είναι και πιο εύκολο. Εσείς έχετε έρθει αντιμέτωποι ποτέ με το θέμα αυτό των ορίων? Δυσκολεύεστε να βάζετε όρια? Ας πούμε, εγώ όταν ξεκίνησα ψυχοθεραπεία που είχα πάει για ένα συγκεκριμένο λόγο, γιατί πίστευα ότι κάτι κάνω λάθος, όπως είπα και στην αρχή, όταν συνειδητοποίησα ότι δεν βάζω όρια και πρέπει να ξεκινήσω, ήμουν σε φάση, πώς το κάνουμε τώρα αυτό? Αλλά ναι, μετά βλέπεις ότι κάπως σου δίνει μια ελευθερία εαυτού, θα πω εγώ, και πραγματικά συνδυάζεται και με τη γνώμη των άλλων. Δηλαδή, όταν ξεκινάς να βάζεις όρια, δεν σε νοιάζει και τόσο η γνώμη των άλλων, γιατί οι ανάγκες σου είναι πιο πάνω από τους άλλους. Όμως όχι με κάποιον εγωιστικό τρόπο ή κακό, γιατί πολλές φορές τη λέξη εγωισμός την χρησιμοποιούμε και για κάτι πολύ κακό, αλλά το να ακούμε τον εαυτό μας και τις ανάγκες μας θεωρώ ότι είναι το πιο βασικό, οπότε δεν το θεωρώ καθόλου εγωιστικό και παρτάκικο. Δεν το θεωρώ ότι βάζεις προτεραιότητα τον εαυτό σου, που αυτό θα έπρεπε άλλωστε, γιατί εμάς έχουμε, καλός ή κακός, και αν δεν μας ακούμε και μας αγαπάμε και μας φροντίζουμε, ποιος θα το κάνει? Δεν ξέρω εσείς πώς το σκέφτεστε και τι άποψη έχετε πάνω σε αυτό, αλλά γράψτε μου και εσείς τη γνώμη σας από κάτω να το συζητήσουμε, να πούμε τις απόψεις μας, να ακούσω δηλαδή και εγώ τις δικές σας απόψεις πάνω σε αυτό. Και τελικά το πιο δύσκολο από όλα είναι τα όρια στους γονείς. Βασικά γιατί εμπλέκεσαι τόσο συναισθηματικά με τους γονείς, οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο όχι να πειθαρχήσεις, αλλά ίσως να το τολμήσεις ρε παιδί μου, είναι πολύ δύσκολο, γιατί είναι οι άνθρωποι που σε φέραν στον κόσμο. Οπότε, πόσο εύκολο να είναι άραγε να βάλεις όρια, ξέρω εγώ, στην ίδια σου τη μάνα? Γιατί μας έχουν μάθει και με ένα πολύ παρεμβατικό τρόπο, τουλάχιστον η δική μου, με όλη της την καλή αγάπη, γιατί βλέπει και τα βίντεο, παιδιά. Βασικά το ιδανικό θα ήταν τα όρια που βάζουμε να γίνονται αποδεκτά και κατανοητά, και αυτό θα έπρεπε να γίνεται ούτως ή άλλως, δηλαδή και εμείς να δεχόμαστε τα όρια των άλλων χωρίς κρίση και επίκριση και καταλάβετε τι εννοώ. Και πιστεύω ότι θα ήταν όλα λίγο πιο εύκολα, λίγο πιο ομαλά. Πραγματικά το πιστεύω αυτό, γιατί θεωρώ ότι αυτό είναι το α και το ω στην επικοινωνία των ανθρώπων. Τα όρια είναι πολύ σημαντικά. Ξεκινήστε να βάζετε. Πάω σε κραγιόν τώρα, οπότε δεν θα μιλάω. Νομίζω πως κάθε τέτοιο θέμα που αναπτύσσω στη στήλη μου, σε αυτή τη στήλη, είναι ανεξάντλητο και μπορεί να μην έχω σκεφτεί κιόλας όλα τα παρακλάδια και όλα τα θέματα που μπορώ να αναπτύξω πάνω σε αυτό. Αλλά θεωρώ ότι τα βασικά και αυτά τα πιο έτσι highlights
είναι αυτά. Και αυτό ήταν το βίντεο, αυτά είχα να σας πω πάνω σε αυτό το θέμα των ορίων, που για μένα είναι από τα πιο σημαντικά θέματα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe και σας περιμένω στα σχόλια να αναλύσουμε και τις δικές σας απόψεις και να συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.